πρώτη χώρα η Ελλάδα που υπέγραψε συμβάσεις με κατάλυση όλων των αρχών. Πουθενά στην ιστορία δεν υπάρχει υπογραφή παραίτηση από την εθνική κυριαρχία σε σύμβαση. All IMF board members knew that the loan was actually intended to save the French and German banks. Μόνο το 8% των χρημάτων που έχουν δώσει οι δανειστές έχει καλύψει ανάγκες του λαού μας. Το υπόλοιπο 92% κατευθύνθηκε ξανά στους πιστωτές και στις τράπεζες. Η κατάσταση μοιάζει με κάποιον που απήχθη και οδηγήθηκε μέσα σε μία βάρκα και για να σωθεί αρχίζει να κάνει κουπί. Δεν ρωτήθηκε ποτέ, δεν ξέρει πώς βρέθηκε σε αυτή τη βάρκα, παρά μόνο ξέρει ότι πρέπει να κάνει κουπί. Τι άλλο είναι αυτό παρά δουλεία?